Στο TV War του Μάντα και του Metal Hammer, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στα Silicon Factory Studio, στο Μοσχάτο στην Αθήνα και ήρθαμε εδώ για να συναντήσουμε τους Thou Art Lord, οι οποίοι την εποχή αυτή δουλεύουν πάνω στο νέο τους άλμπουμ. Μαζί μας ο Μάγκους, ο Gothmog, ο Ελ. Χαίρετε κύριοι. Μάγκους, ποια είναι τα γεγονότα που πρέπει να συμβούν προκειμένου να ξυπνήσει το τέρας των Thou Art Lord? Καταρχήν, έχουμε καταλάβει ότι η Thou Art Lord δεν είναι απλά old school, είναι και old people, έτσι. Δηλαδή είμαστε κάποια χρόνια σε αυτή τη φάση, έχουμε μια αλφα ηλικία, αλλά αυτό που έχουμε επίσης είναι ότι δεν μας έχει σβήσει η δίψα για μουσική. Η Thou Art Lord ήταν ανέκαθεν μια μπάντα χώσιμο. Δηλαδή έχουμε τις μπάντες μας, παίζουμε τη μουσική που θέλουμε ή δημιουργούμε, η Thou Art Lord είναι για να βγάζουμε τα αποθυμένα μας ουσιαστικά. Έτσι και τώρα μετά από χρόνια, ξαναβρεθήκαμε όλοι μαζί με την αρχική σύνθεση, πίνοντας καφέ μια φορά και λέμε μήπως ήρθε καιρός να κάνουμε κάποιο δίσκο, έχετε κέφι, έχετε όρεξη. Απαντήσαν όλοι, είμαστε μέσα. Και μετά το τέρας ξύπνησε, ήταν πολύ απλά τα πράγματα. Gothmog, ήσουν μέλος του σχήματος στην αρχή, στην δημιουργία του πριν από 20 χρόνια. Στην μεσαία, αν τη θέσουμε έτσι, περίοδο του συγκροτήματος έλειπες από το line-up του σχήματος, έχεις επανέλθει. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα τώρα και πώς βλέπεις, ποια είναι η οπτική σου πάνω στην περίοδο του σχήματος όπου έλειπες? Για την περίοδο του σχήματος που έλειπα δεν μπορώ να πω για πολλά, γιατί δεν είχα και μεγάλη μουσική, μάλλον σχεδόν καθόλου μουσική ανάμειξη με τον πάντα, δεν μπορώ να εκφράσω τη γνώμη μου για μια περίοδο που εγώ έλειπα. Τώρα, όπως σου είπα και ο Γιώργος, η Thou Art Lord είναι μια μπάντα old people, μια φάση, μια συνάντηση μιας καφετέριας και το αποτέλεσμα αναμένεται όπως θα το δεις και εσύ. Τι άλλο να σου πω, στην περίοδο που έλειπα, έλειπα για συγκεκριμένους επαγγελματικούς λόγους. Ποια θα είναι η κατεύθυνση των Thou Art Lord στο νέο τους άλμπουμ, ποιο είναι το ζητούμενο μουσικά? Μουσικά δεν υπάρχει κάτι το οποίο έχει σχεδιαστεί των προτέρων. Έρχομαι να συμπληρώσω αυτό που είπε και ο Γιώργος στην αρχή, ότι ουσιαστικά αυτό που θέλαμε να βγάλουμε είναι το ό,τι υπήρχε μέσα μας. Δηλαδή, όχι επιτηδευμένο, αφήνουμε να παιχτεί κάτι και παίζουμε αυτό που βγαίνει και που ξέρουμε να κάνουμε καλά, χωρίς να κάτσουμε για να σκεφτούμε να μπει κάτι πιο καινούριο, να ακούγεται κάτι πιο ωραίο ή πιο μελωδικό ή όχι. Υπάρχουν και μελωδικά στοιχεία, υπάρχουν και χωσήματα, υπάρχουν τα πάντα. Βασικά, έτσι όπως βγαίνει το άλμπουμ, πιστεύω ότι υπάρχει αυτό που κάθε οπαδός παλιός στον Thou Art Lord περιμένει να ακούσει. Δεν θα υπάρχει καμία έκπληξη δηλαδή στο άλμπουμ. Είναι ακριβώς αυτό που περιμένει να ακούσει κάποιος που έχει ακούσει τις πρώτες δουλειές στον Thou Art Lord. Μάγκους, The Regal Palace of Lucifer είναι ο τίτλος του νέου άλμπουμ και θα ήθελα να επεκταθείς λίγο σε αυτό. Ουσιαστικά αυτός ο τίτλος, από δεν ήταν ακριβώς δική μου ιδέα, σε κάποιο post, σε κάποια σελίδα στο κοινωνικής δικτύωσης είχε γίνει ένα post νεκρομάντια και κάποιος είχε σχολιάσει όπου ακούγεται σαν The Regal Palace of Lucifer. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο τίτλος από τότε. Και αποφάσισα να το χρησιμοποιήσω στους Thou Art Lord γιατί και στιχουργικά όλο το άλμπουμ κινείται γύρω από αυτή την προσωπικότητα του διαβόλου. Είτε του Αιωσφόρου, είτε του Προμηθέα διαβόλου, είτε του Σατανά διαβόλου. Γενικά όλες οι πλευρές αυτό που ονομάζουμε διάβολος. Οπότε τέριαζε πάρα πολύ και με το δίσκο και με το μόνιμο κομμάτι και μουσικά όπως θα ακούσετε κάποια στιγμή όταν βγει το άλμπουμ. Έχεις σκεφτεί ότι ενδεχομένως να θεωρηθείς trendy με αυτή την ενασχόλησή σου σήμερα, Έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, αλλά μην ξεχνάμε, όπως έλεγε και ένας γνωστός, ότι ο Σατανάς και το Six πουλάνε. Έτσι, οπότε μπορούν να θεωρηθούν trendy. Αλλά εμείς είναι κάτι αυτό συγκεκριμένα εγώ που το κάνω από το 90. Οπότε είναι δύσκολο να με πούνε trendy. Και στιχουργικά εκεί κινεί το δίσκος. Καλύπτει όλες τις μορφές του διαβόλου, εκτός από κάποια ξέχωρα κομμάτια όπως το Das Messer, το Μαχαίριστ, θα είναι γερμανικά, το Μαχαίριστ ελληνικά, που είναι επηρεασμένο από το Μαχαίρι, το γνωστό τραγούδι του Καβαδία, τοποθετημένο βέβαια σε ένα διαφορετικό χορόφωνο και με άλλο ύφος μέσα από τα μάτια του Thou Art Lord, ή το Fire and Blood, που είναι εμπνευσμένο από μια αγαπημένη μου τηλεοπτική σειρά, το Game of Thrones. Το οποίο θα τα ακούσετε και αυτό θα δείτε και τις ομοιότητες και τα λοιπά που υπάρχουν μέσα. Gothmog, τα μέλη των Thou Art Lord, συμπεριλαμβανομένου και του Σάκη, ο οποίος είναι από σήμερα, αν το αθροίσουμε, πρέπει να είναι συνολικά 10-15 διαφορετικά projects τα οποία έχετε συμμετάσχει καθ' όλη τη διάρκεια των ετών. Τι θέλω να μου πεις, ποιο είναι το ξεχωριστό στοιχείο που φέρνει ο καθένας από εσάς μέσα σε αυτό το project? Το ξεχωριστό στοιχείο που φέρνει ο καθένας.
Δεν ξέρω, εδώ νομίζω ότι λειτουργεί πιο πολύ η χημεία όλων αυτών των χρόνων που είναι ο καθένας με την παρουσία του στο underground και όλα αυτά. Ο καθένας παίρνει τα δικά του στοιχεία. Γίνεται ένα πάντρεμα κοστές και όλα αυτά ταιριάζουν και να βγει αυτό που βγαίνει στο Outlaw. Δεν βλέπω κάτι άλλο ξεχωριστό. Δηλαδή, Ελ, θα έλεγες πως κάποιος έμπειρος ακροατής του χώρου, ο οποίος παρακολουθεί τα σχήματά σας εδώ και πάρα πολλά χρόνια, θα μπορούσε να ξεχωρίσει ακούγοντας την μουσική των Thour Lord, πως εδώ μέσα είναι ο Μάγκους, είναι ο Σάκης. Ναι, ναι, είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό. Πολύ ξεκάθαρο. Δηλαδή και οι εμπειρίες του καθενός που λειτουργούν διαφορετικά, αλλά για αυτό που είπε πριν, η χημεία έχει τύχει και πραγματικά, δηλαδή αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση και το συζητούσαμε πολλές φορές και γελάγαμε. Ακούγαμε κάτι κατά τη διάρκεια που έχουμε ξεκινήσει τις μίξεις και ξαφνικά ταυτόχρονα τέσσερα άτομα λέγαμε ότι εδώ πρέπει να κάνουμε αυτό. Χωρίς να το έχουμε συζητήσει πιο πριν, χωρίς τίποτα. Πήγαινε από μόνο το όλο αυτό το πράγμα. Αυτό όμως ταυτόχρονα και με την εμπειρία του καθενός και με τα στοιχεία που βάζει ο καθένας και παικτικά, αλλά και από θέμα άποψης, ηχητικής πάντα, έτσι, γιατί το θέμα της σύνθεσης των κομματιών, όπως είπα και πριν, ήταν τελείως αυθόρμητο. Αλλά στο ηχητικό κομμάτι, στο πώς θα ακούγεται πιο δεμένο και πιο σωστό, εκεί έχει επιδράσει πάρα πολύ η εμπειρία όλων και πιστεύω ότι το αποτέλεσμα βγαίνει πολύ καλό για να είναι The Art Lord όμως. Δηλαδή να είναι τελείως ξεχωριστό αυτό. Ποτέ δεν θα ακούσεις αυτό το αποτέλεσμα στο group του καθενός μας. Αλλά το αποτέλεσμα και των τριών μαζί group είναι αυτό. Μάγκους, είσαι εσύ στο συγκρότημα, είναι ο Gothmog, είναι ο Ελ, είναι ο Σάκης. Πώς συμπληρώνεται το line-up του σχήματος? Συμπληρώνεται από ένα εξαιρετικό drummer, τον Γιάννη, τον drummer του Rainbow Cult, ο οποίος νομίζω ότι έκατσε, έδεσε αμέσως με την μπάντα. Δηλαδή και το παίξιμό του και το στυλ του και ο χαρακτήρας του. Τον θεωρώ ένα από τους πολύ καλούς drummer που έχουμε. Και μάλιστα όταν τον πρότεινε ο Σάκης για να συνεργαστούμε, έχοντας ακούσει και το τελευταίο Ravencart από το οποίο είχα μείνει εντυπωσιασμένος, είπα και εγώ προσωπικά, λέω, μα πολύ ωραία, έχει αυτό που χρειάζεται η μπάντα. Και έτσι έδεσε και θα δείτε ότι είναι εξαιρετικός. Gothmog, ένα project το οποίο δραστηριοποιείται τα τελευταία 20 χρόνια. Κοντεύει εσύ ως το 5ο full-length album, δεν το λες και πολύ project, πιο πολύ σε κανονικό συγκρότημα μου ακούγεται. Και ξέρω ότι ο Μάγκους δεν είναι ιδιαίτερα φίλος των συναυλιών, ξέρω ότι ο Σάκης έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, αλλά υπάρχει περίπτωση να δούμε αυτό το σχήμα να παίζει ποτέ? Υπάρχουν σχέδια, έχει συζητηθεί κάτι τέτοιο. Βέβαια δεν ξέρεις το φέρνει του χρόνου στη φέρνει. Έχουμε σχέδια για να κάνουμε live. Το θέμα είναι όλα αυτά να έρθουν και να δέσουν. Δεν, πώς το λένε, δεν θέλω να πω ότι θα κάνουμε, αλλά δεν θέλω να πω και δεν αποκλείω και αυτό το πράγμα. Άμα τα όλα κάτσουν, ας πούμε, και δέσουν, λογικά θα βγούμε και σκηνή. Πώς έχουν αλλάξει, Ελ, τα πράγματα τα τελευταία χρόνια? Πόσο διαφορετικό είναι να ηχογραφείς σήμερα στην Ελλάδα σε ένα στούντιο όπως αυτό που γράφει το νέο δίσκο από το να γράφεις στα Storm Studios, ας πούμε, πριν από 20 χρόνια? Καταρχήν να πω ότι η επιλογή του στούντιο έγινε για πολλούς λόγους, έτσι. Καταρχήν είναι το γεγονός ότι ο ηχολήπτης που δουλεύει μαζί, ο Νικόλας ο Καζάζης, είναι πολύ έμπειρος στο συγκεκριμένο κομμάτι. Δηλαδή αυτό που κάνει, ξέρει πολύ καλά να το κάνει. Απ' την άλλη, επιλέξαμε το συγκεκριμένο στούντιο για ένα και μόνο λόγο. Δεν γράφει τύμπανα ψεύτικα, δεν τριγκάρουμε τα τύμπανα, είναι όλα τελείως φυσικά. Αυτό που πάντα ήταν το Outlaw, analog, έτσι. Analog δεν είναι ηχογράφηση, από τη στιγμή που πέφτει ένας υπολογιστής στη μέση. Είναι πιο εύκολο το να δουλέψεις πλέον αυτό που λέμε edit. Δηλαδή, έκανες ένα λάθος, δεν χρειάζεται να το ξαγράψεις όλο το κομμάτι από την αρχή. Κόβεις, ράβεις αυτό που γίνεται, ξέρω, και σε ένα μοντάζ, σε μια εκπομπή, οτιδήποτε. Από αυτή την άποψη της τεχνολογίας είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα από ό,τι 20 χρόνια πριν. Και ότι μπορείς με λιγότερα χρήματα, βέβαια, να έχεις ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Το δύσκολο στην όλη υπόθεση όμως είναι σε αυτό που παίζεις, όπως παίζουμε εμείς τώρα αυτό, να βγάλεις το παλιό feeling. Να ακουστεί αυτό το παλιό feeling. Και για να το κάνεις αυτό χρειάζεται ένα στούντιο το οποίο γράφει όσο το δυνατόν πιο κοντά στις ανάγκες της μουσικής που παίζεις. Αν παίζεις, ας πούμε, π.χ. κάτι το οποίο είναι πιο μαθηματικό, 1, 2, 3, 4, εκεί θες ένα πιο μεσούγκα που λέμε ήχο, έτσι. Αν παίζεις κάτι πιο old school, θες κάτι πιο old school. Εκεί λοιπόν επιλέγεις το στούντιο τους ανθρώπους που θα δουλέψεις και κοιτάς να γλιτώσεις χρόνο, σαφώς χρήμα. Και όσο το δυνατόν περισσότερο από την αρχή, το αποτέλεσμα να είναι κοντά στο τελικό που θες να βγάλεις. Αυτό είναι για μένα πλέον το θετικό σημερινής εποχής στο recording. Σαφέστατο. Gothmog, πότε κυκλοφορεί το άλμπουμ, έχουμε ημερομηνία επίσημη? Τέλος Μαΐου. Από την Nuclear War Now και θα λέγεται, όπως είπαμε και προηγουμένως, The Regal Pulse of Lucifer. Θα έχει 9 κομμάτια.